Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε για πρώτη φορά αυτό το περίεργο game που κυριολεκτικά προσέχεις μην μπουν οι κακοί. Δεν μπορώ να τους πω κι αλλιώς. Ωραία, πάμε να μπούμε. Πού να μπούμε? Έλα. Εδώ. Μπράβο, πάμε. Πάμε ομάδα. Εν τω μεταξύ δεν έχω δει άτομο που να έχει στο και ένα win. Όλοι έχουν 0. Τέλος πάντων, πάμε. Πάμε να τα ανοίξουμε. Έλα. Ωραία. Πω, γιατί διάλεξαν hospital. Ωραία φίλε, θα είναι κουραστικό. Προτιμάω hotel παρά hospital. Ούς και εσύ. Και εσύ. Έλα πάρε. Μπράβο. Ζεις. Πού είναι βρε? Χάθηκα. Βοήθεια. Οκ. Βοήθεια, χάθηκα. Δεν ξέρω πού να πάω. Ωραία. Τι είσαι εσύ? Τι στο... Φύγε! Get out of here. Πω και 12 άτομα πρέπει να δεχτούμε. Ωραία. Τέλεια. Επόμενος. Τι στο... Ωραία. Παίρνε και εσύ, άντε. Επόμενος. Τι στο... Όχι. Κρίμα. Για δω λίγο τις κάμερες. Ωραία, αυτός μια χαρά τα πάει. Επόμενος. Επόμενος. Α. Τι... Όχι. Δεν θα δουλέψει εδώ. Για να δω πώς θα πάει ο άλλος. Πού είναι? Τέλος πάντων, αργάλα τον τώρα. Τι στο...